Το Πάσχα πέρασε, οι διακοπές όχι ακόμα. Κοντά μας όμως έχουμε τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου της Τρίπολης, τον Θέμη Ζούζουλα, να μας κάνει μια αποτίμηση και πώς πήγε η κίνηση στα μαγαζιά αυτές τις μέρες. Καταρχήν να πούμε στον κόσμο χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, και σε εσάς κύριε Κουκάκη και ό,τι καλύτερο για το ποδοσφαίρι.gr. Οι γιορτές, τη Μεγάλη Εβδομάδα έκλεισε με ένα θετικό πρόσημο στα καταστήματα της Τρίπολης. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η πόλη μας γεμίζει από επισκέπτες και από τους γυρονομούς, αλλά και από αρκάδες οι οποίοι μένουν σε άλλες περιοχές στην Ελλάδα γύρω-γύρω και έρχονται να επισκεφτούν κάθε Πάσχα τους συγγενείς τους. Έτσι είδαμε τους δρόμους της πόλης μας γεμάτους και αυτό καταλαβαίνετε ότι τόνωσε την τοπική αγορά της πόλης μας. Άρα και τα μαγαζιά κινήθηκαν σε ανάλογους ρυθμούς. Ναι, νομίζω ότι ήταν τα καλύτερα Πάσχα των τελευταίων ετών. Ξέρετε ότι λείπει από την πόλη μας η επισκεψιμότητα. Αυτό είχε ανταπόκριση φέτος και έτσι τα καταστήματα της πόλης μας δούλεψαν. Και τώρα μπροστά μας ανοίγει η θερινή περίοδος, η θερινή σεζόν. Εκεί θα έχουμε κάτι ετοιμάσει. Η θερινή περίοδος πάντα την περιμένουν τα καταστήματα, γιατί γνωρίζετε ότι υπάρχουν εκδηλώσεις, οι γάμοι, οι βαφτίσεις. Είναι ένα γεγονός το οποίο βοηθάει πολλούς κλάδους του εμπορίου, από κομμωτήρια μέχρι και έτσι, ένδυση, υπόδυση. Όλοι οι έμποροι περιμένουν αυτές τις εκδηλώσεις. Γνωρίζουμε ότι φέτος θα είναι αρκετές, έτσι θα βοηθηθεί και για άλλη μια φορά και η τοπική μας κοινωνία. Και τέλη Μαΐου, δηλαδή σε 2-3 εβδομάδες, θα έχουμε μετά από αρκετά χρόνια, επιτρέψτε μου, και την Γενική Συνέλευση του Εμπορικού Συλλόγου. Ναι, όντως, στις 29 Μαΐου θα σταλούν και email σε όλα τα μέλη του Εμπορικού Συλλόγου, σε όλα τα καταστήματα της πόλης μας που αφορούν το λιανεμπόριο. Θα γίνει μια Γενική Συνέλευση. Τα θέματα θα τα γνωρίσουν από τα email. Γίνεται μετά από πολλά χρόνια. Νομίζω ότι το να βρίσκονται μεταξύ τους όλα τα καταστήματα, όλοι οι επιχειρηματίες, όλοι οι συνάδελφοι, βοηθάει πάρα πολύ. Θα ακουστούν και προτάσεις νέες και προβληματισμοί, όπου και αυτή είναι και η θέση του Εμπορικού Συλλόγου, να λύνει αυτά τα προβλήματα και να ακούει τα προβλήματα των επιχειρηματιών της πόλης μας και των συναδέλφων μας αυτός. Είστε ένας νέος άνθρωπος με φρέσκες ιδέες, θα έλεγα, και είστε ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να ηγείστε όλων αυτών των ανθρώπων, των επιχειρηματιών? Θέλει πολύ χρόνο και από την οικογένειά μου, θέλει πολύ χρόνο και από την επιχείρησή μου. Βέβαια είναι επιλογή μου. Ακόμα δεν είμαι έμπειρος, προσπαθώ για το καλύτερο. Οι συνάδελφοί μου θα με κρίνουν και το αποτέλεσμα όλων αυτών των ετών στον Εμπορικό Σύλλογο Τρίπολης. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.